Για να δούμε τι μας έφερε φέτος ο Άγιος Βασίλης. Είναι μία Sony FX3. Αγιαστιεύκο δεν είναι. Είναι μία A7 C2. Okay. Δεν πάει πολύ ανακύκλωση. Αυτό το μικρόφωνο ήταν να γράφει καλύτερα. Μάλιστα. Okay. Λοιπόν, manual στα αραβικά, ναι. Μας κοφτεί ποιος και βάζει manual. Strap. Έχω φίλους μου που χρησιμοποιούν τα strap. Εγώ όμως όχι. Μπαταρία FZ100. Φορτιστή. Δεν θέλουμε φορτιστή, φορτίζει από μόνη της, από τον ίδιο. Okay. A7 C2. Κάποιος φίλος μου μπορεί να τη αγοράσω. Μάλλον στείλε μου τον Άγιος Βασίλης. Τι καλή που είναι, τι ωραίο δώρο. Perfect.